Το τμήμα φυσικοθεραπείας του Yasso General αντιμετωπίζει αποτελεσματικά όλα τα περιστατικά ανεξαρτήτως της αιτίας, της έντασης και της διάρκειας της θεραπείας και στοχεύει στην ταχύτερη και ασφαλέστερη επανένταξη των ασθενών σε όλες τις καθημερινές και αθλητικές τους δραστηριότητες. Η εξειδικευμένη γνώση και η πολύχρονη εμπειρία του επιστημονικού προσωπικού, η χρήση ειδικών τεχνικών και μεθόδων σε συνδυασμό με την υπεύθυνη και ανθρώπινη αντιμετώπιση σε ένα πλήρως εξοπλισμένο και λειτουργικό περιβάλλον αποτελούν εγγύηση για ένα άμεσο και ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Στο τμήμα φυσικοθεραπείας λειτουργούν τα παρακάτω εξειδικευμένα τμήματα αποκατάστασης, αθλητικών κακώσεων, ορθοπαιδικών παθήσεων, νευρολογικών παθήσεων, ώμου, άκρας χείλας, σπονδυλικής στήλης, λεμφιδήματος, κακώσεων μουσικών και χορευτών, ανάλυσης βάδισης και κατασκευής ειδικών πελμάτων, πλατυποδίας, θεραπείας πονοκεφάλων, οστεοπόρωσης, μαστού, αποκατάστασης ακράτειας ούρων, εγκείου και λεχοείδος, εργοφυσιολογίας και εργομέτρησης. Η αρχική αξιολόγηση και η συνεχής επανεκτίμηση είναι ένα από τα μέσα επίτευξης των στόχων μας. Το τμήμα διαθέτει ένα πλήρες και σύγχρονο εξοπλισμό. Ειδική πισίνα αποκατάστασης με πλήρη εξοπλισμό. Πλήρης εξοπλισμός φυσικοθεραπευτηρίου. Πελματογράφος τρίτης γενιάς. Σύστημα κατασκευής ανατομικών πελμάτων. Σύστημα τηλεμετρίας σπονδυλικής στήλης. Συσκευή για θεραπεία Shockwave. Πλήρης εξοπλισμός για τη θεραπεία του λεμφιδήματος, LPG. Συσκευή για ομαλοποίηση των ούλων μετά από επεμβάσεις, για παράδειγμα καισαρικής τομής. Πλήρης εξοπλισμός για την αποκατάσταση της ακράτειας. Ηλεκτρονικά μηχανήματα καρδιοαναπνευστικής άσκησης. Πλήρης εξοπλισμός εργομετρικού τμήματος. Μηχανήματα μυϊκής ενδυνάμωσης με αντιστάσεις. Σύγχρονος εξοπλισμός αίθουσας γυμναστικής. Ειδικά προπονητικά βοηθήματα λειτουργικής προπόνησης. Ισοκινητικό δυναμόμετρο. Πλατφόρμα δόνησης. Συσκευή ιδιοδεκτικότητας και εκπαίδευση ισορροπίας και ανακλαστικών. Ειδική συσκευή κρυοθεραπείας. Πλήρη σειρά μηχανημάτων παθητικής κινητοποίησης, CPM.